νοσοκομείου, των τομεαρχών της νοσηλευτικής υπηρεσίας. Θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που ήσασταν εδώ σήμερα μαζί μας και συμμετέχετε ενεργά στο νοσηλευτικό συμπόσιο, το οποίο δεν είχε άλλο να κάνει παρά με την ποιότητα παροχής υπηρεσιών και την ασφάλεια και την υγιεινή των εργαζομένων, και κατ' επέκταση αυτή η ασφάλεια και η υγιεινή μπορεί να οδηγήσει και στην περαιτέρω υγιεινή και ασφάλεια της φροντίδας των ασθενών. Οι συμμετοχές, ο αριθμός των συμμετοχών ήταν ιδιαίτερα ικανοποιητικός, θα έλεγα, για εμάς. Κυρία Ζούγκο, 180 συμμετοχές είχαμε, οπότε είναι πολύ σημαντικό ότι αυτά τα άτομα τα οποία βρίσκονταν εδώ μαζί μας από όλες τις περιοχές της Πρώτης Ύππε και όχι μόνο, αλλά έχουν έρθει από την περιφέρεια, εντύπωση μας έκανε αυτό, δράσατε καταλυτικά στην επιτυχία αυτού του συμποσίου. Θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε, να ευχηθούμε καλές εορτές και να μην ξεχνάμε ότι η φροντίδα των ασθενών μας προέρχεται από εμάς και η δυναμική η δική μας είναι πολύ σημαντική στο τι θα παρέχουμε μετέπειτα στην αποθεραπεία αυτών των ασθενών. Καλές εορτές! Εγώ είπα να κλείσω τις παρουσίες, αλλά εγώ να ευχαριστήσω όλους όσους συμμετείχαν στην οργάνωση του συγκεκριμένου συμποσίου, όλους όσους παρευρέθηκαν σήμερα εδώ. Είναι μεγάλη τιμή για το Λαϊκό Νοσοκομείο και για τη Διεύθυνση της Νοσηλευτικής Υπηρεσίας, που αυτό μας δίνει έτσι δύναμη για να συνεχίσουμε. Θα είμαστε σε 3 μήνες ακριβώς πάλι εδώ στο ίδιο αμφιθέατρο, με μια θεματική ενότητα που αφορά το ζαχαρόδι διαβήτη αυτή τη φορά. Ελπίζουμε να έχουμε ξανά τη συμμετοχή σας εδώ. Θα σας ευχαριστήσουμε λοιπόν, να ευχηθούμε καλό υπόλοιπο Σαββάτο και Κυριακής. Καλές γιορτές και με υγεία και καινούριους χρόνους. Να μου στείλεις Viber και θα μου τα ζητάνε τώρα. Τέλειο το κινητό, όλοι οι επιτρόποι.